Ήρθε τελικά η μέρα που το μετρό Θεσσαλονίκης έγινε πραγματικότητα. Ποιος θα το πίστευε? Είναι ένα από τα πιο σύγχρονα μετρό στην Ευρώπη, για το οποίο η Θεσσαλονίκη και όλη η Ελλάδα θα είναι υπερήφανες. Τίποτε δεν θα γινόταν χωρίς τη σκληρή δουλειά αυτών των ανθρώπων. Είχα την τύχη να είμαι από την πρώτη μέρα έναρξης του έργου, η οποία ήταν στις 7 Απριλίου του 2006, οπότε έζησα όλες τις στιγμές από την πρώτη μέρα μέχρι και σήμερα. Ειδικά τον τελευταίο χρόνο, η αλλαγή στο ρυθμό λήψης των αποφάσεων οδήγησαν στην επιτάχυνση της κατασκευαστικής δραστηριότητας και κατά συνέπεια στην υλοποίηση του έργου. Νιώθω τυχερή που είχα την ευκαιρία να ασχοληθώ στην κατασκευή του μετρό Θεσσαλονίκης πρακτικά με το που αποφοίτησα από το Πολυτεχνείο. Είναι πολύ συγκινητικό που παραδίδουμε, ειδικά τώρα που το βλέπουμε ολοκληρωμένο το έργο. Είναι απίστευτο, γιατί ό,τι και να δεις, λες ότι ναι, πριν κάποια χρόνια κάναμε αυτό, όχι, αυτό ήταν να γίνει αλλιώς, τώρα το κάναμε έτσι. Τελικά δείχνει πολύ καλύτερο. Είμαι πολιτικός μηχανικός. Το 2006 ανέβηκα στη Θεσσαλονίκη για την κατασκευή του έργου του μετρό. Είμαι ο προϊστάμενος του αρχαιολογικού τμήματος. Όλα αυτά τα χρόνια είχαμε την άριστη συνεργασία με την Ελληνικό Μετρό και με το Υπουργείο Πολιτισμού και ειδικότερα με την Εφορία Αρχαιοτήτων Πόλης Θεσσαλονίκης. Λόγω της πολυπλοκότητας του έργου έχουν συνεργαστεί πάρα πολλές ειδικότητες, όπως αρχαιολόγοι, σχεδιαστές, συντηρητές, τοπογράφοι, αρχιτέκτονες, εργάτες και εργάτριες κεραμικής. Έχω δουλέψει στο τμήμα σκυροδέτησης, σε αποβάθρες, σε γαλαρίες και μαζί με τους συναδέλφους μου, όπου υπήρχε ανάγκη, τρέχαμε για το έργο. Παρόλες τις δυσκολίες, τον τελευταίο χρόνο έγινε ένα σπριντ και επιταχύναμε τις εργασίες και με χαρά παραδίδουμε το έργο στους πολίτες. Η πιο συγκινητική στιγμή ήταν η πρώτη διέλευση σειρμού και πλέον είδαμε ότι όλα αυτά που είχαμε σχεδιάσει, όλα αυτά που είχαμε μελετήσει και εφαρμόσει ήταν αυτά που περιμέναμε. Δηλαδή, ένας σειρμός ο οποίος θα πέρναγε πάνω από τις ράγες με ασφάλεια, εξασφαλίζοντας την άνοιση του επιβάτη και δίνοντας τη μέγιστη δυνατή αξιοπιστία στο σύστημα. Εκατοντάδες άνθρωποι πολλών ειδικοτήτων εργάστηκαν σε αυτό το έργο και παρά τα εμπόδια και τις δυσκολίες που συνάντησαν, κατάφεραν να το φέρουν σε πέρας. Και σήμερα, με συγκίνηση και ενθουσιασμό, παραδίδουν το μετρό Θεσσαλονίκης σε όλους σας. Επόμενος σταθμός, Βενιζέλου.